σκοτώσει άνθρωπος. Γιατί ο Πολακός δεν έχει σκοτώσει. Ναι, σκοτώσει. Σε ψάχνει να σώσει κανένα φράγμα. Ναι, δεν θα πάμε στο ίδιο. Πάμε στη θάλασσα, Αργύρι. Σε παρακαλώ, θα πάμε και αύριο. Όταν τελειώσει θα φύγουμε. Τι, ποιος... Ελένη, πάμε, έκαμε γκολ, λέω. Δεν πειράζει. Κορίτσια, πού είστε? Τώρα, όχι, δύο έβαλε Αργύρι. Ελένη, πού είναι ο Ιάσονας? Ποιος ο Ιάσονας πώς? Ο μικρός. Ποιος, της Ούρσουλας ή ο άλλος? Ο άλλος. Είναι η μαμά του εδώ. Δεν έχω ευθύνη τώρα εγώ. Πήγε να πάρει τσάι. Για να πάρει τσάι, είναι και ο δικός μου μαζί. Εντάξει, μπορεί να έχει πάει και πάνω. Γιατί είχα ευθύνη μέχρι να έρθει η μαμά του. Εντάξει. Παρέξι. Εντάξει. Πάμε χέρι. Δώστε μαχαίρι, μπράβο. Φύγε το Μάριο. Έλα ρε. Θα δίνουμε τώρα 4 ευρώ για ένα. Και όπα. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Νάτος ο γιος. Έφυγε το καλά. Σουτ! Μπράβο! Δεν πήγε καλέ. Δεν πειράζει. Μπήκε. Δεν μπήκε ρε. Δεν πειράζει. Καλώς ότι ήταν αυτό. Δεν πειράζει. Να φύγει καλά θέλω. Παύλα, μην ξαναφύγεις έτσι, άμα δεν μου πεις ότι έφυγες. Μπράβο. Να, σαν άλλη. Τι? Όχι, όχι. Στην καφετέρια είναι. Όχι, όχι, όχι. Εγώ με τον Ιάσονα να τρώω, έλα. Έχει το φαΐ. Φεύγουμε σε λίγο. Σε 5 λεπτά τελειώνει ο αγώνας, φεύγουμε. Έλα, σε παρακαλώ. Γιατί έφυγες χωρίς να μου το πεις? Να πάω. Γιατί έφυγες χωρίς να μου το πεις? Έλα να πάω. Τώρα εσύ Ιάσονα αυτό, τι το πετάς. Κάτσε να δούμε το Τζίμι και Όχι, φύγουμε θέλω σε να 5 λεπτά. πάω. Έλα να πάω. Δεν πας μόνο στην καφετέρια. Αν σε ρωτήσει κανείς, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Δεν είναι έτσι. Τώρα δεν είναι. Σε λίγο μπορεί να είναι. Ωραία, Πέτρο Βαγγέλης. Δεν είμαστε σπίτι μας, ούτε σε κάνα ξενοδοχείο στην καφετέρια. Δεν πολύ κόσμο, είναι επικίνδυνο. Κάτσε εδώ. Έλα, δεν έχει πολύ κόσμο. Έλα, πάω. Θέλω ρέστα, 50 cents. Τρέξε. Έλα, με περιμένει μια. 1,5 ευρώ. Πότε δεν μ' αφήνει. Πότε δεν μ' αφήνει, μπαμπά. Εσύ περιμένεις. Τι ήταν τελικά. Έλα. Τι μάλλον δεν βγάλει κανείς από το στόμα κανείς. Στη καφετέρια. Έβλεπα εγώ. Έχει κοντήσει. Δεν ήμουν μέσα, έξω. Έτσι και πας τώρα κάτω από το κοντήσιο, έχεις πάρει ψήξη, δεν το συζητώ. Δεν θα πάω κάτω από το κοντήσιο. 2 ευρώ μου στηρίζετε. Κάνε πάω. Για 2 λεπτά και έλα. Έλα. Τι? Πού ρε στον Αίγω. Ο Τζίμις έβαλε γκολ μόλις τώρα. Το πήρε. Όχι, τελειώνω 2 λεπτά. Μπράβο, ωραία παιδιά. Πήρα. Ελπίζω να το πήρα, δεν ξέρω. Το δικαιόταν όντως. Πού είπανε σήμερα, παιδιά. Πήγε να δει το Γιάσονα. Θα αργεί πολύ με το τσάι. Παιδιά, ο ήλιος καίγε. Αυτά σου λέω τα έριξε. Α, ναι, όπως ανεβαίνεις τώρα. Μπράβο ρε, με την πολέμησες και δεν την άφησες. Μπράβο. Μόνο την μπάλα θέλουμε. Μα ευχαριστούμε και φουσκωτούμε στη θάλασσα. Και την μπάλα. Α, είναι το παιχνίδι στο σπίτι μου. Μόλις πίσω παίζεις. Μόνο να τους πάρεις τα μπαλόνια αυτό που βάζεις στην αγώνα. Σας κάνει. Έτσι, Όσο και. τι το Lidl. Μα ούτως ή άλλως και για το Lidl είναι ανάποδες. Θα πρέπει να κάνεις επιτόπου στο παιχνίδι. Αυτό το εσωτερικό και μου είναι... Α, ναι. Έλα!
Γιατί εκεί επί τα δεν στριβεί ο τσάμπα. Στο επόμενο φανάρι στριβεί. Σήμερα, η Ούρσουλα είναι. Τι κάνουμε. Έτοιμη για σήμερα. Έλα! Λοιπόν, παίρνω για να του βάλεις μαγιό στη τσάντα. Πού για πού? Όχι, όχι, θα κάνουμε μπουγγέλο. Θα έχουμε νεροπίστευο. Τώρα κάτω θα του βγάλω να πέσουν. Εντάξει. Αύριο. Ναι, ναι, τώρα θα πάω από το Μάξ, θα πάρω κανένα Για να μπορούμε να είμαστε παραπάνω. Εντάξει. Έλα, αφού δεν πάμε για θάλασσα όλοι θα Βρήκολα! συνάντησιά μου με την κομμότια και με αυτά. Ναι, το κουτσούκους και θα την χορτάσω. Έλα, φυλάκι. Αφού από εδώ γύρω στις 4.30. Ωραία, μπράβο ρε Μίμη, ωραίο ήτανε. Ωραίο ήτανε, μπράβο ρε. Εννοείται, όλα, οκ. Αλλά θα και τα παιδιά μέσα μας, θα χρειώσει. Γκολ! Μπράβο ρε Μίμη, μπράβο ρε. Ο Δημήτρης δεν το έπαιζε, παιδιά. Ναι, το πάω στον Άρη. Ναι. Το πάω στον Άρη. Πού το νερό σου, μη πάρ' το. 9 η ώρα, κύριε Κάτικα. Έλα, έλα, έλα. Πού να πάω, στον Άρη ή εδώ. Μπράβο!